αποτέλεσμα χωρίς να το θέλουν. Διότι τι έγινε, επανήλθαν τα πράγματα στην προτέρα κατάσταση. Ποια ήταν η προτέρα κατάσταση? Να λειτουργούν τα κανάλια χωρίς άδεια. Αυτό ήταν ταυτόχρονα ένα αίτημα σύσσωμο της αντιπολίτευσης. Τώρα που κατεβαίνει μια νομοθετική τροπολογία... Ήταν το αίτημα σύσσωμο της αντιπολίτευσης, να λειτουργούν τα κανάλια χωρίς άδεια. Από πού το βγάλετε? Πρώτον, διότι δεν έκανε τίποτα επί 27 χρόνια. Α, τώρα μιλάτε για τωρινό αίτημα. Ναι. Πού το βγάλετε αυτό το συμπέρασμα? Και δεύτερον, διότι όλο αυτό το διάστημα, κύριε Κακλαμάνη, η αντιπολίτευση είχε ταχθεί ακριβώς πάνω σε αυτό το ζήτημα, δίνοντας, όχι μόνο έτσι, ενθαρρύνοντας δικαστές, συσχετισμούς και γενικά ό,τι υπάρχει, το οποίο διασκέπτεται γύρω από αυτό το θέμα, ότι το Εθνικό Ραδιοτηλεοπτικό Συμβούλιο, ακόμα και όταν υπάρχει κατάσταση ανάγκης να υποκατασταθεί στις λειτουργίες του, δεν χρειάζεται, γιατί εν πάση περιπτώσει το αποτέλεσμα δεν είναι και τραγικό. Τι θα γίνει? Θα ξαναγυρίσουμε στην προτέρα κατάσταση, δηλαδή στο να λειτουργούν χωρίς άδεια. Και τώρα τι έγινε? Τώρα εδώ, ενώ είμαστε πολιτικοί, μιλάμε νομικά. Τι σημαίνει αναστολή, τι σημαίνει κατάργηση? Δεν λέω, πολλοί έχουμε και μία νομική ιδιότητα. Όμως αυτό δείχνει μια σύγχυση εξουσιών. Εμένα αυτά με ανησυχούν πάντα. Διότι μπερδεύουμε τελικά τι γίνεται σε αυτή τη χώρα. Θέλω λοιπόν να πω το εξής. Είπε ο ΣΥΡΙΖΑ λοιπόν θα σεβαστεί την απόφαση και θα προσπαθήσει με κάθε τρόπο, νομοθετικά, διακηρυχτικά, έγγραφα, πώς το λένε, προφορικά, να διακηρύξει ότι θα επαναφέρει όλες τις αρμοδιότητες στο Συμβούλιο Ραδιοτηλεόρασης. Αμέσως, μόλις το είπα αυτό, τίθεται θέμα από την αντιπολίτευση ότι ναι, αλλά πρώτα πρέπει να νομοθετήσεις ότι θα καταργήσεις τον νόμο. Διότι τι να το κάνουμε τώρα Ραδιοτηλεοπτικό Συμβούλιο, αν πρώτα δεν έχει καταργηθεί το άρθρο 2α και το 2 και σιγά σιγά δεν ξέρω ποιο άλλο, το οποίο έχει σαφώς μια αντισυνταγματικότητα σύμφωνα με τις πληροφορίες που έχουμε από το Συμβούλιο της Επικρατείας. Βγαίνει ο Υπουργός, λέει ότι ναι, θα το προφανώς και θα επανέλθουν όλες οι αρμοδιότητες στο Ραδιοτηλεοπτικό Συμβούλιο και θα πάρουμε και νομοθετική πρωτοβουλία. Μετά αρχίζει δεύτερη αντίθεση. Πώς θα πάρεις νομοθετική πρωτοβουλία χωρίς να έχεις δει το σκεπτικό της απόφασης του ΣΤΕ? Είναι λάθος. Αφού εξαντλείται και αυτό, σήμερα φέρνουν οι ίδιοι μια νομοθετική πρωτοβουλία χωρίς να περιμένουν το σκεπτικό της απόφασης του ΣΤΕ. Περαιτέρω, βλέπουμε το εξής, ότι έχουμε μία εμπειρία. Το 2012 ψηφίστηκε εδώ ένας νόμος, έτσι, τον οποίο ήταν νομοθετική πρωτοβουλία του κυρίου Βορύδη. Είναι ο νόμος 4070 του 2012. Επί Παπαδήμου. Ο οποίος ρύθμιζε το τηλεοπτικό τοπίο. Τι θέλω να σας πω? Το Ραδιοτηλεοπτικό Συμβούλιο είχε πάντα τις αρμοδιότητες να κάνει διαγωνισμό, να τον προκυρήσει, να βάζει τις προϋποθέσεις, όλοι. Γιατί δεν το έκανε, συνάδελφοι και συναδέλφισες, τόσα χρόνια? Τι έλειπε? Τον εγκάλεσε κανείς το Ραδιοτηλεοπτικό Συμβούλιο τόσα χρόνια, την περιβόητη ανεξάρτητη αρχή, να της πει, ωραία, έχεις τις αρμοδιότητες, γιατί δεν κάνεις διαγωνισμό? Τι λοιπόν λείπει? Λείπει κάποια πολιτική βούληση που το Ραδιοτηλεοπτικό Συμβούλιο δεν τόλμαγε, δεν είχε το σθένος, δεν είχε καν την νομοποίηση, θα έλεγα εγώ, να προκηρύξει το διαγωνισμό. Έρχεται λοιπόν ο κύριος Βορύδης, επί κυβέρνηση Παπαδήμου, και λέει η απόφαση για το διαγωνισμό, τον αριθμό των αδειών και όλα τα συναφή θα την έχει ο Υπουργός. Ο Υπουργός Μεταφοράς και Δικτύων, καθώς και ο αντίστοιχος υπουργός που θα έχει τις αρμοδιότητες του υπουργού τύπου. Δηλαδή, ο κύριος Παπάς και ο κύριος Πύρτζης. Αυτό λοιπόν το 2012 θεσπίστηκε και είναι νόμιμο, είναι εδώ. Δεν ξέρω αν τα έχετε διαβάσει όταν συζητάγατε το νόμο, γιατί εγώ ως πρόεδρος τα παρακολουθώ. Τι γίνεται λοιπόν τώρα? Μας λένε ότι, και λέει βέβαια μέσα, με τη σύμφωνη γνώμη του ΕΣΟΥΡΟΥ, και μετά από δημόσια διαβούλευση. Αυτό είναι νόμιμο, είναι συνταγματικό?
Γιατί τέλος θα φτάσουμε να συζητάμε όλη η Βουλή, όλη η πολιτική, όλα τα πολιτικά κόμματα τι είναι συνταγματικό. Δεν θα μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Και σας λέω, συνάδελφοι της Νέας Δημοκρατίας, ακόμα κι αν πέσει η κυβέρνηση και ας πούμε ότι εσείς θέλετε να ρυθμίσετε το τηλεοπτικό τοπίο και δεν τη συνεργήσουμε πια εμείς, τι θα κάνετε? Όπως κάνατε τόσο καιρό. Δεν κάναμε εμείς τόσο καιρό. Ποιο καιρό. Ποιο καιρό. Όχι, κύριε Μημαράκη, να είστε δίκαιος. Πάντα ήμασταν συνεργαζόμαστε. Ναι, τέλος πάντων. Δεν επικαλείστε πράγματα. Λοιπόν, λέω λοιπόν ότι επειδή είναι απολύτως αδιέξοδο όλο το θέμα και μέχρι να πάρουμε κάποια πρωτοβουλία συνταγματικού χαρακτήρα. Να γίνει αναθεώρηση του συντάγματος. Ναι, αυτό εννοώ. Αυτό είχα πει τότε. Αυτό είχατε πει. Μπορεί και να αποδειχθεί ότι είχατε δίκιο. Δεν ξέρω. Δεν είμαι τόσο απαισιόδοξη. Λέω λοιπόν ότι πρέπει κάποια στιγμή αυτά τα ζητήματα είτε να μέσα στα κόμματα να γίνει μια δημόσια συζήτηση. Δεν είναι δυνατόν, επειδή δεν έχουμε άλλο περιεχόμενο αντιπολίτευσης, να μονοπολούμε όλο το ζήτημα στις τηλεοπτικές άδειες. Μας αδικεί. Πρώτον, είμαστε εκτός του λαϊκού αισθήματος. Το λαϊκό αίσθημα ασχολείται με τη φτώχεια του, με την εφορία του, με τον έμφυά του. Είναι δυνατόν να βλέπει συνεχώς τα κόμματα να μαλώνουν γύρω από το θέμα των τηλεοπτικών αδειών και μάλιστα να λέτε ότι στη βασική σας νομοθετική πρωτοβουλία είναι να πάρουν όποιος θέλει ένα τηλεοπτικό σταθμό με ένα συμβολικό τίμημα. Αυτό ανακουφίζει κανέναν. Αυτό διάβασα, κύριε Δένδια, στο διαδίκτιο. Ότι αυτό είπατε. Εντάξει, θα μας το δώσετε και θα το δούμε. Ανοιχτός αριθμός αδειών με έβλογο. Διαβάσατε την ανακοίνωση του κυρίου Παπά, όχι την πρότασή μας. Μπερδευτήκατε. Την ανακοίνωση του κυρίου Παπά διαβάσατε. Χωρίς να περιλαμβάνει, συγγνώμη, χωρίς να περιλαμβάνει αριθμό εργαζομένων που εσείς κόπτετε γιατί θα τους βάζαμε το μαύρο και θα φεύγανε. Και ξέρετε πώς δουλεύουν οι εργαζόμενοι στα κανάλια, σε τι μαύρες συνθήκες και πόσοι. Δεν βάζετε ούτε αυτή την προϋπόθεση. Μα το διάβασα. Δεν είναι... ξέρω να διαβάζω στο διαδίκτυο. Λοιπόν, κατά συνέπεια, λοιπόν... δεν τα μπερδεύω. Αυτά ακριβώς λέει η ανακοίνωσή σας. Λέω λοιπόν ότι πρέπει επιτέλους να τα υπερβούμε όλα αυτά. Αν δεν μπορούμε να κάνουμε αντιπολίτευση στα κρίσιμα, αν δεν θέλουμε να οξύνουμε εκεί τις αντιθέσεις για άλλους λόγους που τους καταλαβαίνει ο Έλληνας πολίτης, ας δούμε το θέμα των τηλεοπτικών αδειών τουλάχιστον ως μια ευκαιρία, πρώτον, να δούμε τι πολιτισμό παράγουμε, τι ενημέρωση παράγουμε, γιατί να μην πληρώνουν οι έχοντες και πάνω σε 4 μίνιμουμ πράγματα να συμπέσουμε, γιατί νομίζω, και γι' αυτό δεν θα μιλήσω και για το Βύρονα Πολύδωρα, ότι δεν είναι θέμα προσώπου. Είναι πραγματικά, έχει γίνει επίδικο επί ένα χρόνο όλης της πολιτικής σκηνής το θέμα των πολιτικών των τηλεοπτικών. Θα μας πείτε αν θα ψηφίσετε το Βύρονα, τον Πολύδωρα. Αυτό γιατί να σας το πω. Πώς, φανερή είναι η ψηφοφορία, να ξέρουμε. Περιμένετε, μην αγωνιάτε. Μην παρεμβαίνετε. Μην αγωνιάτε. Το ζήτημα λοιπόν δεν είναι αυτό. Για τα πρόσωπα. Εγώ θεωρώ ότι εσείς παραδείγματος χάρη θα τον ψηφίσετε, αλλά μπορεί να πέφτω και έξω. Πες. Περιμένω και εγώ να το δω, όπως θα δείτε κι εσείς. Λοιπόν, αλλά το ζήτημα τώρα, λέω, για να διαγωνίζεστε ποιος θα πρωτοψηφίσει. Ελάτε. Στο καινούργιο. Προχωράμε. Λοιπόν, ελάτε. Ότι πρέπει να συνομολογήσουμε τρία πράγματα. Ότι απαιτείται να συγκροτηθεί το Ραδιοτηλεοπτικό Συμβούλιο. Επειδή όμως το Ραδιοτηλεοπτικό Συμβούλιο από μόνο του το να έχει αρμοδιότητες δεν αρκεί για να ενεργοποιήσει ένα διαγωνισμό, πρέπει να συνομολογήσουμε επίσης ότι χρειάζεται μια πολιτική πρωτοβουλία από την κυβέρνηση ή τη Βουλή που να ενεργοποιεί το διαγωνισμό που θα κάνει το ΕΣΟΥΡΟΥ. Αλλιώς θα δώσουμε στο ΕΣΟΥΡΟΥ τις αρμοδιότητες και δεν θα γίνει τίποτα. Διότι ωραία, κανείς δεν θα το ενεργοποιεί. Ο κύριος Γεωργιάδης έχει το λόγο και ύστερα ο κύριος Μπαλαούρας. Ακούσαμε από κάποιο συνάδελφο που είπε ότι δεν ξέρουμε αν είναι ήττα της κυβέρνησης, αν δεν κάνω λάθος ο κύριος Λικούδης, αν είναι ήττα της κυβέρνησης και δεν το θεωρεί σαν ήττα. Εγώ θα το πω διαφορετικά. Εγώ θεωρώ ότι είναι νίκη της κυβέρνησης όλο αυτό.